Γεια σας. Charlie Charlie Part 1. Τσαλτσαλτσόεν. Yeah! Με λένε Lightning Chris. Και εγώ είμαι ο Bloody Wolf 789-754. Και έχουμε επίσης μαζί μας Την Naru Pro Gamer. ναι! Λοιπόν, Ας αρχίσουμε είναι το πρώτο μας horror βίντεο, οπότε είμαστε πρωτάριδες, καταλαβαίνετε ότι μπορεί να μην είναι τόσο καλό. Γι' αυτό σας παρακαλούμε κάντε ένα like, ένα subscribe, έστω και ένα share. Ό,τι μπορείτε. Και η προβολή σας μετράει. Ό,τι μπορείτε. Όσες περισσότερες προβολές μαζέψετε, τόσο περισσότερο θα με βοηθάτε. Ειλικρινά. Ευχαριστώ. Αρχίζουμε. Charlie, Charlie, are you here? Oh, holy crap. Λέει πως δεν είναι. Μαλάκα. Φαίνεσαι. Ένα προκειμένου φαίνεσαι. Άντε να φτιάξουμε. Γιατί να συνειδητοποιείτε και είστε 100% σίγουροι ότι τα μάτια σας είναι καλά. Φτιάξτε λίγο εγώ. Δεν το έχει κανείς δηλαδή. Λοιπόν, Τσάρλι, Τσάρλι, είσαι εδώ. Βλάκα, τι θέλει να πει, θέλει να μας στέλνει ένα μήνυμα. Γιατί πριν είχε σχηματίσει σαν το λάβημα S και τώρα το TAF. Κάτσε. Εγώ το πας θα γίνει έτσι. 666. Shit. Only crap. Βλάκα και στον αριθμό του βγήκαμε. Τσάρλι, Τσάρλι, θέλεις να με σκοτώσεις? Όχι. Βλάκα. Μιτζί και 3 LOL. Το βλέπει θετικά το θέμα, Τσάρλι. Λοιπόν, Τσάρλι, Τσάρλι. Έχουμε ένα μπλε αγροτικό απ' έξω. Βλάκα εκεί είναι. Μάντεψε την αλήθεια. Δείξτε, δείξτε. Only shit shine. Βλάκες, τι άλλο γίνεται. Ας αρχίσουμε ξανά. Άσε έτσι. καλά. Εγώ μιλάω. Τσάρλι, Τσάρλι, είσαι καλό πνεύμα? Όχι. Τσάρλι, Τσάρλι, είσαι διάβολος. Τσάρλι, Τσάρλι, με τρομάζεις. Επειδή το θέλεις. Ναι. Τσάρλι, Τσάρλι, είσαι τρομακτικός. Ναι. Ναι, είναι. Ναι, είναι. Τσάρλι, Τσάρλι, θέλεις να σκοτώσεις όλους τους επικαλεστές τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάω? Bitch. Λακά, να σου πω κάτι. Τι. Πρέπει λογικά να μην τον καταλέξουμε μέχρι να του κάνουμε όλες αυτές τις έργες. Τσάρλι, Τσάρλι, ξέρεις ότι είσαι στο YouTube. Ναι, λέει. What the hell. Δηλαδή, Τσάρλι, είσαι σε αυτό το διάδρομο. Παιδιά, έχει κολλήσει στο ναι. Μαλάκα. Μας δείχνει τη θέση του. Ξαναφτιάξω να μην ρωτήσω μια ερώτηση. Κάτσε. Να κάνουμε μια συγκεκριμένη
συγκεκριμένη ερώτηση, παιδιά. Εγώ την κάνω τώρα. Ξέρετε το Lucifer? Αν το ξέρετε, κάντε ένα comment κάτω. Το Lucifer τι σημαίνει. Οπότε αν δεν το ξέρετε, σταματήστε το βίντεο εδώ και βάλτε ένα like. Πλάκα σας κάνω. Απλά βάλτε το Lucifer στο ίντερνετ. Κατάλληλο πάνω από 12 ετών. Λοιπόν, γραμμωτό. Ωραία. Λοιπόν, Τσάρλι, στοιχιώνει σε αυτόν τον κόσμο εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Μαλάκα. Τσάρλι, τώρα είσαι στον κάτω κόσμο. Δηλαδή, άμα δεν είσαι στον κάτω κόσμο είναι... Τσάρλι, αν δεν είσαι στον κάτω κόσμο, άρα είσαι εδώ. Bitch. Holy shit, Τσάρλι, αν είσαι εδώ, κάνε έναν ήχο. Μαλάκα. Τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Μην τρομάζεις ένα Pro Gamer. Δεν πειράζει. Θα πετάξει κλανιά. Λοιπόν, Τσάρλι. Θέλεις να... Κάτσε. Τσάρλι, θέλεις να με σκοτώσεις? Ταφ. Τι σημαίνει αυτό? Σέιτανε. Και γιατί προς εμένα? Ωραία. Τσάρλι, θέλεις να κάνεις τον Bloody Wolf σατανά? Oh my life! Oh my fuck my life! Παιδιά, Τσάρλι, σου έχουν παραδώσει οι ψυχές, οι άνθρωποι εδώ σε αυτόν τον πλανήτη, για να μείνουν νέοι. Holy shit. Ο σατανάς τελείωσε. Τσάρλι, είσαι σίγουρα ο Λουσιφέρ? Ποιος είναι ο Λούσιφερ? Ο διάβολος. Αυτός που έριξε ο Χριστός από τον παράδεισο. Holy shit. Τσάρλι, με σφίγγισες εσύ στο σώμα. Τι θέλει να πει τώρα? Το γράμμα άμα είχαμε ένα τίτλο πολύ... Σαν. Τα. Όχι, holy shit, Σαν. Πρέπει να τον ρωτήσω μια ερώτηση. Τσάρλι... Ας φτιάξω παρακαλώ. Τσάρλι, θέλεις να μας δαιμονίσεις όλους? Τίποτα. Είναι τίποτα. Bloody Wolf, μην κάνεις βλακίες. Ωραία, σωστά. Ξαναρωτώ. Τσάρλι, σ' αρέσει το χρώμα πράσινο, επειδή στην αρχαιότητα το πράσινο ήταν το χρώμα του κακού? Ούγκας. Shut up. Τσάρλι, σ' αρέσει να τρως αίμα ή ψυχές? Βασικά, ψυχές. Πρέπει να προχωρήσουμε, βλακά. Τσάρλι, σ' αρέσει να τρως τις ψυχές των επικαλεστών? Τσάρλι, είσαι εκεί?